Σε αυτό το βιντεάκι θα δείξουμε πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε την δυναμική δρομολόγηση και συγκεκριμένα το DHCP Dynamic Host Configuration Protocol. Στα προηγούμενα παραδείγματα είχαμε δει για τη στατική. Τώρα θα δημιουργήσουμε τη δυναμική δρομολόγηση. Στο δίκτυο αυτό που βλέπετε έχουμε έναν δρομολογητή, το 1841, που τον έχουμε ονομάσει Work Router με τη διεύθυνση 192.168.1.1. Έχουμε ένα switch και από κάτω έχουμε βάλει μερικούς ηλεκτρονικούς υπολογιστές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και δεν θα τους δώσουμε πλέον χειροκίνητα τις IPs, απλώς θα τις πάρουν μόνες τους από το σύστημα, από τον router. Μπαίνουμε μέσα στον δρομολογητή, πατάμε CLI, του λέμε enable, config και γράφουμε την εντολή IP DHCP exclude ή αλλιώς EXE. Με αυτήν την εντολή, την IP DHCP exclude address, λέμε ποιες διευθύνσεις θέλουμε να μην δοθούν στους υπολογιστές, που μπορούμε να τις χρειαζόμαστε είτε για κάποια στατική δρομολόγηση ή για οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Εμείς δεν θέλουμε να του δώσουμε, το πούμε, την 192.168.1.1 που την έχουμε ορίσει, μέχρι και την 192.168.1.10 δεν θέλουμε να δώσει. Δηλαδή την 1.2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 να μην τις δώσει πουθενά σε υπολογιστές αυτόματα. Και του λέμε Enter. Από κάτω λέμε IP DHCP Pool και θα το ονομάσουμε, ας πούμε, IP Pool. Το IP DHCP Pool είναι, ας φανταστείτε, μια πισίνα, μπορούμε να πούμε, που μέσα είναι οι διευθύνσεις που θα δοθούν στους υπολογιστές. Τι λέμε, ποιο είναι το δίκτυό μας, στην προκειμένη περίπτωση το network είναι το 192.168.1.0 με μάσκα 255.255.255.0. Θα πούμε και ποια είναι η default του router μας, που την έχουμε ορίσει από πριν. Default είναι η 192.168.1.1. Exit. Αυτά τα απλά βήματα. Να δούμε τώρα τι έχουμε φτιάξει στους υπολογιστές μας. Πατάμε πάνω στο πρώτο υπολογιστή, desktop, IP configuration, δεν του λέμε στατιστική, του λέμε DHCP. Περιμένουμε και βλέπουμε ότι μας έδωσε την πρώτη διαθέσιμη IP, την 1.11, γιατί τη 10, την 9, την 8, την 7, την 6, την 5 και την 4, την 3, τη 2 και την 1 τις έχουμε δεσμεύσει εμείς να μην τις δώσει πουθενά. Του λέμε Χ, το ίδιο κάνουμε και τον άλλον υπολογιστή, desktop, IP configuration, DHCP. Πήρε τη 12, την αμέσως επόμενη, 13, 14, 15, 16, 17. Ας δοκιμάσουμε να κάνουμε και ένα ping, να δούμε ότι δουλεύει κανονικά. Λέμε ping 192.168.1.1. Βλέπω ότι μας απαντάει χωρίς καμία απώλεια.